Η Δεσποινής. Αφροχάρης. Αφροχάρης. Οι γραμματεύσεις. Περάστε παρακάτω. Περάστε. Εδώ θα είναι το γραφείο σας. Καθίστε. Αφροχάρος είπαμε. Αφροχάρης. Από το αφρόλουτρο και το χαρίδημος. Πολύ ωραία. Αχ, αυτό είναι το γραφείο, Πολύ ωραία αυτή η γραφομηχανή. Αχ, θαυμάσια. Γιατί κλείνετε τα μάτια? Τυφλό σύστημα. Εδώ δεν θα έχετε πολλή δουλειά. Εδώ εισπράττουμε, καταθέτουμε, εισπράττουμε. Δεν ξοδεύουμε. Τι πάθατε? Τι τρύπες είναι αυτές? Α, είναι για να περνάνε στο έλασμα. Και τα χαρτάκια που πετάξατε, ξέρετε τι σημειώσεις μπορούσατε να γράφετε σε αυτά τα χαρτάκια? Δεν το είχα σκεφτεί. Σπατούλι! Τουλάχιστον τα έχετε φυλάξει? Το κομματάκι τι να τα κάνω? Τώρα είναι απόκριες. Θα τα πουλήσετε για χαρτοπόλεμο. Τι μυαλό, έβριμα. Και τώρα κάτι εκτός υπηρεσίας. Δεσποινής, αφρόκρεμα. Αφρόλουτρο. Αφροχάρης. Ναι, σας αρέσουν τα παιδιά? Τα τεκνά. Τα τέκνα. Οχ, ταυρατισμένο το πουρό. Πολύ. Μη μου πεις. Στο λόγο της αντρικής μου τιμής, της παρθενικής μου τιμής. Και θα είστε και καρπερί. Όχι να το πενευτώ. Μήτρα ταχύτητος. Μη μου πεις. Πω εύρημα θησαυρός. Τι θα πάρετε να σας κεράσω? Θέλετε ένα κονιακάκι, ένα ουζάκι, ένα ουισκάκι, μια λεμονάδα, ένα γλυκάκι? Ό,τι να είναι. Κατάλαβα. Κρύο νερό. Τσιγκούνι. Καλημέρα. Θα είστε γραμματέας του μπαμπά? Ναι, του μπαμπά. Χαίρομαι πολύ. Εύα. Μίτσος, Αφρόχαρης. Το χέρι. Ωραίο χέρι. Ναι. Ολοδάχτυλα. Ελπίζω να ταιριάξετε με τον μπαμπά. Ελπίζω και με την κόρη. Εγώ κάνω εύκολα φίλες. Φίλους? Εδώ τα χαλάμε. Ναι, μακριά από άντρες. Εκτός αν έχουν γνώσεις. Τι γνώσεις? Γενικώς. Κι αν βρεθεί κανένα καλό παιδί... Γνώρισα ένα τέτοιο καλό παιδί. Σοβαρά! Πείτε μου. Μ' αρέσουν οι ιστορίες αγάπης. Ναι. Love story. Μια άλλη φορά πρέπει να φύγω. Γιατί? Δεσποινής αφρόγαλα το νερό σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ είσαι εσύ. Έφευγα, μπαμπάκα. Πού πας? Ορίστε. Λέω πού πας, μήπως πηγαίνεις από εκεί που πηγαίνω εγώ? Εσύ πού θα πας? Από εκεί που πηγαίνεις εσύ. Πάμε μαζί τότε. Καλά, θα φύγετε από τώρα. Ναι, αύριο θα πιάσω δουλειά, μην πληρώνετε τζάμπα λεφτά. Μπράβο. Και να γίνετε φίλες. Να δεν ξέρει κανένας τι μπορεί να συμβεί. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, παιδί μου. Γεια σου. Γεια σου, μπαμπά. Όχι, μπαμπά. Θα με λέτε σκέτα Ιορδάνη. Όχι, θα σας λέω χαϊδευτικά Ντάνι. Τη τσάντα μου. Ντάνι.